Εντάξει, παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα είναι κάπως μικρό, αλλά δεν πειράζει. Θα σας δείξω πώς να πάρετε αυτό εδώ το αμάξι. Βλέπετε ότι εγώ έχω δύο. Έχω αυτά εδώ τα supercars. Όχι ακριβώς αυτό το αμάξι που είδατε. Ένα από αυτά εδώ τα supercars. Από αυτά τρία, αυτό εδώ είναι το ίδιο. Δεν είναι clickbait, είναι αληθινό. Πιστέψτε με, το έχω κάνει 4 φορές και μου πέτυχαν και είναι αληθινό, πραγματικά. Όσοι θέλετε ένα supercar, ακούστε με. Όσοι δεν θέλετε ένα supercar, πηγαίνετε σε άλλο βίντεο πάντως. Και τώρα θα σου πω πώς να τα πάρετε ένα από αυτά τα αμάξια και είναι πολύ εύκολη διαδικασία. Ναι, είναι πραγματικά πανεύκολη και όταν πάρεις ένα αμάξι, εγώ το κάνω και παίρνω αυτό εδώ το αμάξι. Μετά μπορώ να το ξανακάνω χωρίς να χαλάω χρόνο. Μπορώ αυτό εδώ να το αφήσω στον γκαράζ μου, να πάρω και να ξανακάνω αυτό που έκανα. Δηλαδή χωρίς cooldown, χωρίς να περιμένω καθόλου. Απλά το βάζω και πάω κατευθείαν για το επόμενο supercar και μπορεί να πετύχουμε και αυτό και αυτό, ή μπορεί να το ξαναπετύχουμε αυτό. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει άλλο ένα αμάξι που δεν είναι ένα από αυτά τα τρία, να είναι άλλο ένα τέταρτο, αλλά δεν το ξέρω. Πάντως το πιο σπάνιο που μπορείς να πετύχεις είναι αυτό. Το δεύτερο πιο σπάνιο είναι αυτό. Το τρίτο πιο σπάνιο αυτό ή ένα άλλο, ξέρω εγώ. Πάντως το πιο πιθανό που μπορείς να πετύχεις είναι ένα από αυτά τα τρία. Εγώ να σας πρότεινα να πάρετε τον Trevor άμα τον έχετε. Άμα δεν τον έχετε δεν πειράζει, απλά για καλύτερη τύχη, για να πετύχετε αυτό εδώ το αμάξι που είναι το καλύτερο και πολύ γρήγορα μάλιστα. Εγώ το έκανα με τον Trevor και το πέτυχα 2 συνεχόμενες φορές. Ναι. Γι' αυτό, όχι 2 συνεχόμενες, πρώτα πέτυχα αυτό, μετά εκείνο, μετά αυτό εκεί πάλι και μετά αυτό εκεί. Το ξανά κάνω το βίντεο, αλλά τελευταία στιγμή που θα το έκλεινα, μου κλείσε από μπαταρία το κινητό και διαγράφτηκε όλο το βίντεο. Και τώρα θα σας δείξω πώς να το πάρετε. Λοιπόν, εμφανίζεται ένα αμάξι Comet, αυτό εκεί πέρα δηλαδή που βλέπετε, με το κινητό σας και δεν παίρνετε κανένα άλλο αμάξι. Πρέπει αυτά τα συγκεκριμένα τα δύο αμάξια που θα σας δείξω ακριβώς εκείνη τη στιγμή να το σφρούμπες. Κάνετε 1, 9, 9, 9 στα τηλέφωνα, 2, 6, 6, 3, 8. Δεν πρέπει να έχετε κανένα αμάξι μπροστά σας ή να είστε σε λίγο κάτι φορά. Πρέπει να είστε έτσι. Όπα. Κάτι έκανε μπαμ. Δεν πειράζει. Και πάτε ακριβώς αυτή είναι εδώ τη τοποθεσία. Είναι, να δείξω ακριβώς, είναι δίπλα από εδώ τις ράγες. Εδώ φαίνεται από μακριά εδώ μέχρι κάτω. Στο δείχνω για όσοι είναι λίγο αρχάριους, γιατί σίγουρα θα υπάρχει ένας αρχάριος που θα το έχει ψάξει, που θα ψάχνει και πώς να πάρει έτσι ένα supercar, ένα εύκολο supercar. Και ορίστε αυτό. Άμα ξέρετε κανένα φίλο σας που και εκείνος παίζει GTA 5 αλλά δεν έχει δει το βίντεο, θα σας έλεγα να το κάνετε share, να το δείξετε, να το δοκιμάσει. Είναι πραγματικά αληθινό. Λοιπόν, ακούστε, παίρνετε αυτό το αμάξι, μπαίνετε μέσα και ας είναι βράδυ, πρωί, δεν μας νοιάζει. Μπαίνετε μέσα. Αυτό δεν ήταν στο σχέδιο μας. Βλέπετε πως είναι πολύ τυχερός ο Trevor, γιατί δεν έκανα καν αυτό που έπρεπε να κάνω και το πετύχαμε. Ναι. Υπάρχουν και αυτές οι παραναλότητες σαν σπάνιες. Ναι. Ναι. Εγώ δεν ξέρω τώρα τι να πω, γιατί θα πείτε τι, απλά μπαίνουμε μέσα και το βλέπουμε, αποκλείεται, αυτό είναι clickbait. Δεν είναι clickbait, απλά βλέπετε τι συμβαίνει άμα έχετε τον Trevor.
πραγματικά το αυτό ήταν εκτός σχεδίου. Δεν θα έπρεπε να γίνει αυτό κανονικά. Δεν θα πρέπει καθόλου να γίνει αυτό. Ναι. Δεν θα έπρεπε να γίνει αυτό. Δεν ξέρω γιατί έγινε. Ναι. Λοιπόν, κανονικά θα σας πω και ακριβώς αυτό που λέω, ακριβώς αυτό που να κάνετε. Θα μπείτε μέσα με αυτό το αμάξι που σας είχα δείξει, όχι αυτό το προηγούμενο. Να, αυτό εκεί πέρα όμως που σπονάρετε. Και θα κάνετε μία βουλτίτσα εκεί πέρα, θα περιτριήρετε, θα πάτε στη σάκη, θα κάνετε γύρω-γύρω. Προσοχή, μην το χτυπήσετε. Παίζει μεγάλο ρόλο να μην το χτυπήσετε. Το αμάξι, γυρνάτε πίσω. Εντάξει, αν το γραντινίσετε λίγο δεν πειράζει, αλλά γυρνάτε πίσω, βγαίνετε. Πάτε στο αποδίπλατο. Όχι αυτό το αμάξι. Δεν θέλω να βγάλω αυτό το αμάξι. Αυτό το αμάξι. Βγαίνετε έξω, πάτε στο δίπλα παρκάκι που αφήνουμε τα αμάξια μας. Το αμάξι. Με το αμάξι σας πάτε. Πάτε μετά πάλι μέσα, στρίβετε. Στρίβετε με αυτό το αφήνω εδώ. Στρίβετε με το αμάξι σας, ξαναμπαίνετε μέσα, πάτε πάνω, όχι στον 4ο όροφο, πάνω από τον 4ο όροφο, τον 5ο. Πάτε όλο ευθεία, προσοχή με τρακάρετε στον τοίχο, πάτε όλο ευθεία, στρίβετε και στρίβετε εκεί πέρα που είναι η ράμπα. Θα έχει μια ράμπα εκεί πέρα με μια κοκακόλα, μπύρα, τι είναι εικόνα. Πάτε πάνω από τη ράμπα, πηδάτε από τη ράμπα. Πάτε κάτω, πέφτετε, σπάτε τα αμάξι σας. Μετά βγαίνετε πάλι. Μετά βγαίνετε από το αμάξι σας. Ανεβαίνετε εκεί πέρα τα σκαλιά που έχει ένα σημείο που θα σας βγάλει από πίσω από το μέρος. Και θα εμφανίζεται ξανά αυτό το αμάξι, το ίδιο. Αυτό εδώ το αμάξι που βλέπετε στην εικόνα σας. Εδώ πέρα. Να, αυτό εδώ. Πρέπει να βλέπετε καλά. Δεν ξέρω ακριβώς, ελπίζω. Ελπίζω να είναι καλά. Άμα είναι λίγο χάλια δεν πειράζει, ελπίζω. Δεν πειράζει πέρα πολύ. Σας δείξω, θα φύγετε από εκεί πέρα και θα ανεβείτε τα σκαλάκια που θα δείτε. Θα το εκτελέσω και εγώ τώρα να το δείτε τι κάνουμε ακριβώς. Ανεβείτε τα σκαλάκια, το ξαναεμφανίζετε, κάνετε... δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Εκεί πέρα πάτε ευθεία, στρίβετε στην άκρη και εκεί πέρα θα υπάρχει μια γωνία που άμα στρίψετε από αυτή τη γωνία θα είναι ξανά, θα σας ξαναβάλει στο γκαράζ. Δεν θα πάτε, θα στρίψετε στη γωνία, θα πάτε στη γωνία και θα πάτε λίγο πιο πίσω από τη γωνία. Πάτε λίγο πιο πίσω από τη γωνία και θα έρθετε και θα πάτε λίγο πίσω, θα κάνετε ένα drift. Ναι, θα κάνετε ένα drift και θα έρθετε πάλι εδώ πέρα μέσα. Και αφού θα περάσετε από εδώ θα έρθετε πάλι μέσα και θα καταστρέψετε τα αμάξι. Όχι με όπλο. Θα είσαστε μέσα κανονικά στα αμάξι και θα τρακάρετε τις κολόνες. Και θα χτυπάτε το μπροστά και το πίσω μέρος πρέπει να σπάσει. Όχι με αμάξι βέβαια, σε ένα σημείο που να μπορείτε να οδηγήσετε και να πάτε ευθεία, ξέρω εγώ, και λίγο γρήγορα. Και θα βγείτε έξω, θα πάτε πάλι στο παρκάκι και θα το αφήσετε σε δύο μαζί σειρές που είναι τετραγωνικές. Και θα σας το δείξω και εγώ τώρα εδώ πέρα που θα το κάνω. Να, δηλαδή πάτε εδώ πέρα, δεν πάτε εκεί στον τοίχο που σας είπα, προσοχή, στρίβετε. Να πάτε από εδώ. Πάτε από εδώ και πηδάτε πάνω από την ράμπα. Και... ναι, τρώτε όλο. Και μπαίνετε μέσα και αφήνετε τα αμάξια, εμφανίζεται το άλλο αμάξι που θα σας δείξω. Και μπαίνετε μέσα και θα έχετε βρει ένα supercar. Άμα δεν βρείτε supercar, κάτι κάνατε λάθος. Φίλε μου, με βάρα σε μένα. Να ανεβαίνετε εδώ σκαλιά.
Γιατί με φοβούνται. Πρέπει εδώ. Να σε πυροβολήσω, ρε. Για από εδώ, ρε. Να ξαναεμφανίζεται πάλι αυτό εδώ το αμάξι. Να εδώ πέρα. Έχω μάθει να το κάνω γρήγορα. Δεν εμφανίζεται. Εδώ το cheat. Τσιτάρω εγώ, ξέρω εγώ. Τσιτάρω το GTA 5 με τα ίδια του τα κόλπα. Να εδώ πέρα που είσαστε και είναι εδώ πέρα. Αυτή είναι εδώ τη στροφή. Πάτε εδώ. Και κάνετε ένα ντριφτάκι, ρε. Ένα έτσι εδώ ντριφτάκι, θα πάτε λίγο μακριά. Μικρό ντριφτάκι, δεν χρειάζεται να είναι κάτι μεγάλο. Και ας κάνετε μεγάλο δεν υπάρχει πρόβλημα, απλά να μπορείτε να στρίψετε κατευθείαν και να έρθει. Μπαίνετε πάλι μέσα, συγγνώμη άνθρωπε. Λες και εγώ δεν είμαι άνθρωπος. Και καταστρέφεται το αμάξι. Πάτε εδώ πέρα σε μια κολόνα. Και κάνετε τα παμ. Χτύπησε ένα αμάξι, δεν πειράζει. Μπορεί άλλος με κυνηγάει με το αμάξι του. Περίεργος. Να πάρετε εδώ το αμάξι. Και σε αυτές τις δύο θέσεις που υπάρχουν ακριβώς εδώ πέρα, αφήνετε το αμάξι σας. Και βάζετε αυτό εδώ το αμάξι. Είναι ένα 999. Είναι άλλο αμάξι, δεν είναι το ίδιο. 72 74 34 8. Ωραία. Το εμφανίζει εδώ πέρα. Θα σου βγει εδώ πέρα αυτό το αμάξι. Μπορεί να είναι και σε άλλο χρώμα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Το ίδιο αμάξι θα είναι. Και με αυτό θα δουλέψει. Τώρα πάτε πάλι πίσω. Και άμα δεν έχετε κάνει κανένα λάθος, θα σας βγάλει το αμάξι. Άμα τώρα δεν μου τα βγάλει δηλαδή, κάτι έχω κάνει λάθος. Ναι. Ναι, δηλαδή τώρα δεν μου το έβγαλε γιατί έκανα ένα μικρό λαθάκι. Γιατί πριν εκεί πέρα πάνω που ήμουνα το τράκαρα τα αμάξι και γι' αυτό δεν μου το μέτρησε. Αλλά ναι, εδώ πέρα σε, αυτές εδώ, σε μία από αυτές εδώ τις θέσεις θα υπάρχει ένα supercar. Ναι. Και μετά μπορείτε να αφήσετε το supercar στον γκαράζ σας και να έρθετε να το ξανακάνετε. Πάλι. Είναι αληθινό. Αλήθεια σας λέω. Όσοι το έχετε ξαναδεί και σε άλλον YouTuber. Εγώ πριν το δω από YouTuber, ότι το έκανε και αυτό και το έκανε YouTuber, το έκανα μόνος μου. Δηλαδή πήγα εγώ κανονικά chill, πήγα εγώ μέσα, έκανα μια βολτίτσα, δεν ξέρω, απλά λέω θα μπω μέσα, κάνω μια βόλτα. Βασικά εσύ λέω θα μπω μέσα, να πάω full πάνω. Μπαίνω μέσα, μου ήρθε ένα μήνυμα στο κινητό και το είδα το κινητό, και αυτό δα. Πάω πάλι, βλέπω ότι είμαι μέσα και λέω τι κάνω εδώ πέρα. Ξεχνάω ότι μπήκα εκεί μέσα. Βγαίνω έξω. Ξαναμπαίνω μέσα, πάω στο παρκάκι εκεί πέρα, ξαναμπαίνω μέσα γιατί μόλις θυμήθηκα τι ήθελα να κάνω. Πάω full πάνω, το κάνω. Πάω πάνω πηδάω εκεί πέρα. Πάω εκεί πέρα, πηδάω τη ράμπα εκεί πέρα πίσω. Πέφτω, λέω θα σπονάρω ένα άλλο αμάξι να πάω κάπου αλλού. Κάνω εκεί πέρα ένα drift τώρα. Γυρνάω πίσω. Και λέω και βλέπω ένα άλλο αμάξι έξω να υπάρχει παρκαρισμένο και ήταν πολύ πιο γρήγορα το δικό μου γιατί το είχα ξαναδοκιμάσει, οπότε είπα να το πάρω αυτό και λέω άντε από εδώ, μπαμ, το σπάω, το βγάζω έξω, το βάζω εκεί πέρα στις δύο μεριές. Το αμάξι εξαφανίστηκε, δεν ξέρω γιατί, εξαφανίζεται το αμάξι. Βάζω ένα άλλο αμάξι, ξαναμπαίνω μέσα για να το ξανακάνω και βλέπω εκεί πέρα παιδιά ένα αμάξι και με φάση σοκ. Λέω πότε, τι είναι αυτό εδώ, πώς γίνεται, πώς εμφανίστηκε, αυτή είναι αμαξάρα, ποιος το παράτησε εδώ. Το ξανακάνω εδώ, λέω δεν μπορεί, κάτι θα έχω κάνει εγώ για να το ξανακάνω.
Και ξαναβλέπω άλλη μια. Ένα άλλο ένα supercar. Α, να το. Εδώ είναι το supercar μας, παιδιά. Που σας είπα. Ορίστε. Το ξανακάνω. Ξαναβλέπω ένα supercar και μου σε φάση. Ωραία. Το καλύτερο glitch. Θα το βάλω στο YouTube. Τελικά πριν το ανεβάσω εγώ δεν πρόλαβα κάποιοι άλλοι YouTubers και το έκανα. Αλλά δεν πειράζει. Δεν έκλεμπε. Απλά τώρα αυτό που έγινε μόλις και πέτυχα ξανά αυτό το αμάξι είναι επειδή έχω τον Trevor. Ναι, επειδή έχω τον Trevor συμβαίνει. Άμα θέλετε και εσείς αυτό το αμάξι και να το κάνετε ό,τι θέλετε, πάρτε τον Trevor. Εγώ από ό,τι βλέπετε 57.000 ακόμη. Μπορεί να έχω χαλάσει πολλά λεφτά, αλλά επειδή ήθελα να πάρω κανονικά βαρέθηκα να το κάνω και σε αυτό το αμάξι και σε ένα άλλο. Βαρέθηκα να τους βάλω πάλι κάτω τα φώτα, να τους το κάνω πράσινα και να το φτιάχνω ακριβώς όσο πρέπει, γιατί πάντα θα είναι λίγο βρώμικα. Δηλαδή να το καθαρίζει, να το περάσει μία, να διαλύσει. Α, είναι full, ναι. Πρέπει να το αφήσω εδώ. Ελπίσουμε να μην εξαφανιστεί. Να βγάλω την άλλη αμάξα. Το κόκκινο το αμάξι, γιατί αυτό το αμάξι, παιδιά, το πράσινο με άσπρο, είναι το πιο γρήγορο αμάξι. Παίζει και στο GTA 5. Και άμα δεν είναι το πιο γρήγορο αμάξι στο GTA 5, είναι το πιο σπάνιο να το πετύχεις από αυτό το glitch. Σε ελπίσουμε ότι το αμάξι έχει μείνει εδώ. Ναι, εδώ το έχει αφήσει το εκεί. Γιατί είχα αφήσει κι άλλο ένα εκεί πέρα, το είχα αφήσει, αλλά δεν το μέτρησα. Ωραία, αφήνω εδώ πέρα δωρεάν αμάξι. Όποιος θέλει το παίρνει. Παίρνω εδώ πέρα το αμάξι μου. Το βάζω πάλι μέσα. Και έχω ένα γκαράζ γεμάτο με το ίδιο αμάξι. Γεμάτο. Γεμάτο το αμάξι. Το αμάξι λέω. Το γκαράζ εδώ. Αυτό είναι το αμάξι. Δεν φλεξάρω. Απλά αυτό είναι. Αυτό που πέτυχα σήμερα. Με τα αμάξια ίδιο. Ωραίο, καθαρό. Έτοιμο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι βίντεο θέλετε, τι θέλετε να είναι το επόμενο βίντεο. Γράψτε εγώ Fortnite, Roblox, Brawl Stars, Stumble Guys. Και ας πούμε ότι τα περισσότερα likes παίρνει το Brawl Stars. Θα παίξω Brawl Stars. Και αυτό το παιχνίδι που θα πει αυτός με τα περισσότερα likes, θα το παίξω πρώτο. Και τα υπόλοιπα θα τα παίξω πιο μετά με τα λιγότερα likes. Όσοι πείτε Roblox, πείτε, ξέρω εγώ, Roblox Fortnite, ξέρω. Πείτε τι παιχνίδι στο Roblox. Μην πείτε μόνο Roblox, γιατί θα παίζω ότι είναι βλακίες και εσείς που θέλετε Roblox θα ξενερώσετε γιατί θα παίξω μια βλακία τελικά. Που δεν θα έχω παίξει. Οπότε, ναι, πείτε. Ό,τι θέλετε και θα παίξω. Παιδιά, αυτό το βίντεο, like και subscribe. Α, ναι, θα σας δείξω κάτι ακόμα κωδικούς. Λοιπόν, για το κινητό. Ώστε να μεγαλώσει λίγο το βίντεο. Και από 18 λεπτά να το πάμε 20 λεπτά, ας πούμε. Λοιπόν, ένας κωδικός. Βλέπετε, έχω όλα αυτά εδώ τα όπλα. Μπορεί, ξέρω εγώ, αυτό εδώ να το έχω αγοράσει. Και αυτό νομίζω. Και αυτές εδώ το έχω αγοράσει. Αλλά αυτό και αυτό εδώ και αυτά εδώ τα δύο τα έχω πάρει με αυτό που θα σας δείξω, με αυτό το glitch στο κινητό, στο τηλέφωνο. Θα πάρετε αυτό το κωδικό, είναι 1-9-9 και σας δίνει και σφαίρες. Δεν σας δίνει μόνο σας δίνει μόνο τα όπλα, σας δίνει και σφαίρες. Δηλαδή σας δίνει τα όπλα με σφαίρες και μετά άμα το ξαναβάλετε ενώ έχετε ήδη τα όπλα, σας δώσει μόνο σφαίρες. Το κωδικός είναι 1-9-9 86
65, 87. Όχι, κάτσε, περιμένετε. 87. Το έχω γραμμένο στο χαρτάκι. Και να από ό,τι βλέπετε, μου έδωσε τα weapons. Αλλά επειδή έχω ήδη τα weapons, να εδώ πέρα στην μπαζούκα που είχα 0, μου δίνει 5. Σας δίνει ένα 5. Και παίρνετε όλα τα weapons. Αυτά εδώ που βλέπετε. Μαζί με αυτά. Επίσης, έχω ένα για ελικόπτερο και ένα για αεροπλάνο. Να δείξω πρώτα το ελικόπτερο. Είναι 1, 9, 28, 9, 6, 3, 3. Και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, μας δίνει αυτό εδώ το ελικόπτερο. Το μπουζάρι ελικόπτερο. Θα προσπαθήσω να το προσγειώσω εδώ πάνω. Το πώς θα το πάρω μετά είναι άλλο θέμα αυτό. Όχι, όχι, είμαι κακός οδηγός. Είμαι κακός οδηγός. Δεν το έχω. Θα προσπαθήσω, αλλά δεν το έχω. Ωραία, πάμε. Λίγο πάνω, πάμε. Τώρα το προσγειώνω. Ωραία. Το προσγείωσα. Τα κατάφερα. Και το αεροπλάνο... Α, ναι, τώρα... Τι να κάνω? Θα πεθάνω. Λοιπόν. Αντίο ζωή. Αντίο. Α. Δεν πέθανα, ζω. Ωραία. Και το αεροπλάνο... Ο κωδικός είναι 1, 9, 9, 9, 22... 1, 9, 9, 9, 22, 7, 1, 9, 9, 9, 22, 7, 6, 7, 8, 6, 7, 6. Πάτε εδώ πέρα ξέρω σε έναν δρόμο, άμα θέλετε. Εδώ πέρα και σας εμφανίζει το αεροπλάνο. Δεν σε εμφανίζει μόνο αυτό το αεροπλάνο, υπάρχουν και σε άλλα σχέδια. Απλά εμένα τώρα έως και δεν πάει πίσω. Α, όχι, πάει πίσω. Δεν στρίβει. Άμα είναι κάτω δεν στρίβει. Θα το προσπαθήσω. Έλα. Όχι. Θα πάρω φόρα. Κάπου τράκαρα, δεν ξέρω κι εγώ. Πάμε, πάρε φόρα. Πες, πάμε από εδώ, έλα, ανέβα. Ναι. Δεν πήγε και πολύ καλά, αλλά ναι, καταλάβατε, είναι εδώ ένα. Και ένας μύθος λέει θα μπορώ να ανέβω εδώ πέρα και να πετάξω. Όχι, απλά χτυπάω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Καταλαβαίνουμε στο επόμενο βίντεο. Ciao, ciao, bye, bye.